Εδώ όμως, πριν φτάσει ο Θωμάς Ιωάννου στη Χάγη, πρέπει με κάποιον τρόπο να ταξιδέψει από το Λέιντεν, αποφασίζει λοιπόν να ταξιδέψει με ένα τρένο. Βρίσκεται λοιπόν στο τρένο και κάθεται σε μια θέση και στην θέση εδώ στην άκρη, στο παράθυρο φανταστείτε, κάθεται κάποιος ο οποίος ασχολείται με ένα κύβο του Ρούμπικ. Ο οποίος καλύπτει το μισό παράθυρο. Ναι, το μισό παράθυρο καλύπτει με τον κύβο του Ρούμπικ λοιπόν ο νεαρός αυτός και το άλλο μισό μένει ελεύθερο και ο Θωμάς Ιωάννου που έχει ανέβει στο τρένο για να πάει στο μουσείο βλέπει έξω το τρένο όπως περνάει, όπως κινείται το τρένο, βλέπει έξω διάφορα πράγματα. Εδώ θα ήθελα και χαίρομαι που έχω μαζί μας την Αγγελιάνα την Μπέκα, παλιά μαθήτρια, έχει βραβευτεί πολλές φορές στη μαθηματική εταιρεία, είναι τώρα πια στο τμήμα μοριακής βιολογίας της Αλεξανδρούπολης και μου κάνει την τιμή, πραγματικά για τιμή πρόκειται, να διαβάσει αποσπάσματα από το βιβλίο. Εδώ λοιπόν διαβάζει η Αγγελιάνα αυτό το απόσπασμα. Η Αγγελιάνα, πώς θέλεις να πάρεις λίγο το μικρόφωνο? Εδώ να καθίσει, δεν ξέρω αν θέλεις να καθίσεις εδώ. Έβλεπε κανείς να εναλλάσσονται κτίρια με διάφορους χρωματισμούς, δρόμοι, αυτοκίνητα άσπρα, κόκκινα, κίτρινα και κάθε δυνατού χρώματος, ποδήλατα, λεωφορεία, άνθρωποι, κάποιοι να περπατάνε, άλλοι να τρέχουν και άλλοι να κάθονται στο παγκάκι ενός πάρκου, καθώς και κάθε λογισά ψυχα αντικείμενα που μπορεί να συναντήσει κανείς σε μια πόλη. Και όλα αυτά, μέσα από την ποικιλομορφία τους και την ταχύτητα εναλλαγής τους, θα ρίξει πως δημιουργούσαν την ίδια αίσθηση αταξίας αλλά και άγχους με εκείνη που δημιουργούσε ο κύβος του Ρούμπικ. Λίγα λεπτά μετά, ο νεαρός άνδρας έκανε την τελευταία του κίνηση και όλες οι έδρες του κύβου απέκτησαν σαν από θαύμα το ίδιο χρώμα. Έπειτα, ακούμπησε το κύβο στο στενό περβάζι του παραθύρου. Από το σημείο που καθόταν ο Θωμάς, έβλεπε καθαρά μόνο τις 3 από τις 6 έδρες, την μπλε, την κόκκινη και την κίτρινη. Την ίδια ακριβώς στιγμή που η κάθε έδρα του κύβου αποκτούσε ένα μόνο χρώμα, δίπλα του, στο παράθυρο, το αστικό τοπίο έδινε τη θέση του στον απέραντο Ολλανδικό κάμπο. Απολύτως τετραγωνισμένα χωράφια, γεμάτα από μπλε, κόκκινες και κίτρινες τουλίπες, εναλλάσσονταν ομαλά, δίνοντας την αίσθηση της απόλυτης αρμονίας και τάξης. Δηλαδή, τώρα, επειδή όπως καταλαβαίνετε το βιβλίο έχει κάποια σχέση με την συμμετρία, διαβάζοντας μόνο τον τίτλο το καταλαβαίνετε, τώρα εδώ τη συμμετρία τη βλέπουμε απλά ως τάξη, ως αρμονία. Και βλέπετε την παρατήρηση που κάνει ο πρωταγωνιστής, που προφανώς έχει κάποια αιμονή, θα την έλεγα και αιμονή με την συμμετρία, την παρατήρηση που κάνει να βλέπει ξαφνικά να εναλλάσσονται τα διάφορα πράγματα που βλέπει απέναντί του, εν πάση περιπτώσει τη φύση να περνάει, την πόλη να περνάει, τα κτίρια, όλα αυτά να εναλλάσσονται και ξαφνικά όλα αυτά να γίνονται με τα χωράφια, τα χρωματισμένα, όλα το μάτι του να αποκτάει πια μια άλλη αίσθηση, μια αρμονική αίσθηση και αυτό οφείλεται και στον κύβο του Ρούμπικ που ο νεαρός έπαιζε και πια τακτοποιήθηκε και μπήκε στη θέση του. Τώρα για να δούμε πώς ακριβώς μπαίνουν στον πίνακα μέσα, πρέπει να δούμε λίγο τι είναι το Drost Effect. Το Drost Effect, βλέπετε αυτή τη διαφήμιση εδώ. Η κυρία αυτή είναι μια νοσοκόμα, είναι μια διαφήμιση του 1904 στην Ολλανδία. Είναι νοσοκόμα και αυτό είναι το κουτί του κακάο που διαφημίζει και αυτό το ίδιο κουτί υπάρχει εδώ μέσα. Είναι ακριβώς το ίδιο κουτί με το εξωτερικό κουτί. Άρα μπορούμε να φανταστούμε ότι η κυρία αυτή κρατάει επίσης, όχι να φανταστούμε, το βλέπουμε λίγο εδώ μικρό, ίσως δεν το βλέπετε, κρατάει ένα ίδιο κουτί που είναι ίδιο με το αρχικό κουτί και συνεχίζεται αυτό ούτω καθεξής μέχρι το άπειρο. Ναι, μπορεί να συνεχιστεί θεωρητικά μέχρι εκεί τέλος πάντων που βλέπει το μάτι μας, θεωρητικά πάντως πηγαίνει μέχρι το άπειρο. Αυτό είναι το Drost Effect, το οποίο αυτό το Drost Effect ακριβώς συναντάμε και σε αυτόν εδώ τον πίνακα. Εδώ λοιπόν μπορούμε να δούμε τον νεαρό αυτόν άντρα να βλέπει τον πίνακα και αυτός ο πίνακας να γυρνάει γύρω γύρω για να ξαναδεί τελικά τον εαυτό του εδώ μέσα.
Μάλιστα, εδώ πέρα γίνονται όλα γίνονται εδώ στον κύκλο και επειδή μάλλον ο Έσερ δεν ήξερε πώς να το συνεχίσει αυτό στο άπειρο, τι έκανε, έβαλε τη σφραγίδα του. Άφησε το κέντρο κενό, γιατί ουσιαστικά μίκραινε διαρκώς. Μίκραινε διαρκώς αυτά που ήθελε να απεικονίσει και επομένως αναγκάστηκε κάποιος να το τελειώσει και το τέλειωσε με τη σφραγίδα. Επειδή δεν έγινε κατανοητό, θα σας το δείξω σε βιντεάκι και θα γίνει απολύτως κατανοητό. Κρατηθείτε στις θέσεις σας, να μην ζαλιστείτε παρακαλώ. Εδώ βλέπετε την πινακοθήκη. Τώρα θα δούμε και το νεαρό. Εδώ. Ο οποίος κοιτάζει αυτό το έργο εδώ του Έσερ, συγγνώμη, όχι του Έσερ, κάποιο έργο στην πινακοθήκη, το οποίο αυτό αρχίζει να ανοίγει. Και τώρα φτάσαμε ακριβώς στο έργο του Έσερ. Τώρα αυτό είναι το έργο του Έσερ, βλέπετε εδώ που είναι συμπληρωμένο. Δεν είναι του Έσερ συμπληρωμένο με τον Έσερ, δεν το συμπλήρωσε ο ίδιος ο Έσερ. Αυτό εδώ το συμπλήρωσε το 2003, αν θυμάμαι καλά τη χρονολογία, μία ομάδα ερευνητών στο Πανεπιστήμιο του Λέιντεν. Μία ομάδα που πήρε αυτό το πίνακα, ο Λένστρα, ο επικεφαλής μαθηματικός της ομάδας αυτής, λέει, ταξίδευε για Αμερική στο αεροπλάνο και βλέπει ξαφνικά το έργο του Έσερ και αναρωτήθηκε τι μαθηματική δομή έχει εδώ αυτό το έργο, πώς γίνεται και πώς συνεχίζουν τα πράγματα αυτά, μέχρι πού φτάνει αυτό το έργο, αυτό το σημείο εδώ στο κέντρο, και έτσι λοιπόν έστησε μια ομάδα για να ερευνήσει αυτό ακριβώς. Πώς μπορεί να συμπληρωθεί το κενό αυτό, όχι μόνο μάλιστα πώς θα συμπληρωθεί το κενό, κατασκεύασε ένα μαθηματικό μοντέλο το οποίο να σχεδιάζει όλο τον πίνακα βάσει του μοντέλου αυτού. Η ομάδα αυτή λοιπόν σχεδίασε τον πίνακα γιατί διαπίστωσε ότι ο Έσερ, που δεν γνώριζε μαθηματικά, έκανε ακριβώς τον ίδιο πίνακα με αυτόν που κατασκεύασε το μαθηματικό μοντέλο. Με εξαίρεση τον κύκλο στη μέση, τον οποίο συμπλήρωσαν εδώ. Και κοιτάξτε λίγο για να καταλάβουμε ακριβώς πώς μπαίνουμε μέσα στο Ατράνι, πώς μπαίνουμε μέσα στην πόλη, πώς θα μπουν οι δύο ήρωες δηλαδή μέσα στο Ατράνι. Συγγνώμη. Θα το αφήσουμε λίγο πάλι να τρέξει, γιατί το έχω έτσι που δεν μπορεί να το πάω χειροκίνητα. Και θα δούμε, θα το αφήσουμε μετά να δείτε πώς θα μπουν μέσα. Πραγματικά, αν ζαλιστείτε, κλείστε λίγο τα μάτια, γιατί μπορεί να ζαλιστεί κάποιος. Ακριβώς αυτό έχει ασβήσει, αυτό έχει. Θα συνεχιστεί αυτό μέχρι το άπειρο. Όχι, δεν θα περιμένουμε το άπειρο. Ο μαθηματικός έκανε την παρατήρηση ότι δεν θα περιμένουμε το άπειρο. Εντάξει. Θα τελειώσουμε το είδαμε. Και να το αφήσω λίγο να βγούμε έξω. Από αυτό
το παράθυρο βλέπαμε. Δεν μπορείτε να πείτε, είναι εντυπωσιακό. Δεν μπορεί να μεταγράψει ένα βιβλίο με αυτό, έτσι. Και πού μπαίνουν, μπαίνουν στο Ατράνι. Αυτό είναι το Ατράνι. Γιατί επιλέγω το Ατράνι, τι είναι το Ατράνι. Το Ατράνι είναι ένα τουριστικό θέρετρο στην Ιταλία, είναι καμιά ώρα από τη Ρώμη αν δεν κάνω λάθος. Και το επιλέγω γιατί το επέλεξε καταρχάς ο ίδιος ο Έσερ. Ο Έσερ έχει περάσει μεγάλο μέρος της ζωής του στην Ιταλία, όπου πηγαίνει στο Ατράνι και σχεδιάζει διάφορα πράγματα από το Ατράνι, διαρκώς σχεδιάζει διαφορετικά το Ατράνι. Τουλάχιστον στο αρχικό του στάδιο, στην Ιταλική περίοδο του Έσερ, σχεδιάζει διαρκώς μια τις στέγες, μια τους τοίχους, τελικά σχεδιάζει και αυτό εδώ το έργο, το οποίο δεν είναι ολόκληρο, δεν θα μπορούσα να το βάλω ολόκληρο, ξέρετε γιατί. Οι διαστάσεις του έργου είναι 19 εκατοστά πλάτος, τόσο, 2 παλάμες, και περίπου 7 μέτρα μήκος. Είναι μια λωρίδα αυτό. Αυτό είναι ένα κομμάτι της λωρίδας λοιπόν, όπου αν δείτε, είναι ακριβώς το Ατράνι που είναι φωτογραφία από πάνω, είναι ακριβώς η ίδια λήψη. Βλέπετε εδώ το δρομάκι αυτό και εδώ. Εγώ επέλεξα να βάλω σαν εξώφυλλο του βιβλίου το Ατράνι από την Σαμάντα Βαλέτε, μια Ιταλίδα καλλιτέχνης είναι αυτή, η οποία μου έδωσε την άδεια να βάλω το έργο της στο εξώφυλλο του βιβλίου. Εάν παρατηρήσετε, ο δρόμος αυτός εδώ, επειδή το έχω ψάξει πολύ το Ατράνι, μην νομίζετε, δεν έχω πάει, αλλά το έχω ψάξει πολύ, ο δρόμος αυτός εδώ είναι αυτό το σημείο από εδώ και κάνει ένα σαν κύκλο σε αυτό εδώ το σημείο. Τώρα, μπαίνουν μες στο Ατράνι. Είδαμε τον τρόπο που μπαίνουν. Πώς συνδέονται οι δύο κεντρικοί ήρωες τελικά, η Ραφαέλα και ο Θωμάς. Με ποιον τρόπο συνδέονται. Το περιέγραψα λίγο. Σε πρώτη φάση, μάλλον να πω ότι δεν γνωρίζουν πώς συνδέονται. Φανταστείτε ότι βρίσκονται σε μια γέφυρα, συναντιούνται μέσω του Έσερ, του ίδιου του χαράκτη που βρίσκεται στη γέφυρα αυτή και καλωσορίζει ξαφνικά το Θωμά. Αυτός απορεί πώς βρέθηκα ξαφνικά εδώ και το συστήνει μετά στη Ραφαέλα που λίγο πριν έχει μπει αυτή στον πίνακα μέσα. Και γνωρίζονται μεταξύ τους οι δύο, η Ραφαέλα και ο Θωμάς, και το ερώτημα είναι τι κοινά έχουν οι δυο τους. Αρχικά τίποτα, όπως καταλαβαίνετε δεν μπορούν να φανταστούν τι γίνεται, τι κοινά έχουν. Φαντάζονται ότι έχει να κάνει με τον Έσερ. Και όντως το πρώτο κοινό που ανακαλύπτουν να έχουν είναι ο Έσερ. Ναι. Εμείς σεβαστήκαμε το συγγραφέα και δεν αποκαλύψαμε την ιστορία. Και εγώ θα προσπαθήσω να μην την αποκαλύψω. Να προσπαθήσω. Είπατε όμως, κύριε Βουγιουκλή, είπατε ένα στοιχείο που είναι καθοριστικό στην εξέλιξη, στην πλοκή. Ευτυχώς που δεν το παρατήρησαν μάλλον, γιατί θα μου είχατε κάψει το βιβλίο. Αλλά ευτυχώς, είναι δύσκολο η αλήθεια, είναι τον τρόπο που το είπατε να το παρατηρήσει κάποιος, αλλά παίζει πραγματικά καθοριστικό ρόλο. Λοιπόν, η συμμετρία. Η συμμετρία πώς. Διαπιστώνουν στην πορεία ότι ο Θωμάς προσπαθεί να βρει τη συμμετρία ακόμα και στη μαθηματική απόδειξη, στην ομορφιά της μαθηματικής απόδειξης. Η δε Ραφαέλα, εκτός ως φοιτήτρια ιστορίας τέχνης, τι άλλο θα κάνει, ζωγραφίζει και διαπιστώνει ότι κάποια στιγμή όπως έριξε τα έργα της στο πάτωμα, διαπίστωσε τελικά ότι αυτά έχουν κάποια συμμετρία. Πέρα λοιπόν ότι λάτρευε τον Έσερ, διαπιστώνει τελικά και τη συμμετρία, ότι λατρεύει και τη συμμετρία. Ένας μαθηματικός παίζει κάποιο ρόλο στην εξέλιξη του βιβλίου, δεν θα σας πω πάρα πολλά εδώ, θα σας πω ποιος μαθηματικός είναι στην πορεία. Παίζει σημαντικό ρόλο στην εξέλιξη μια ιστορία που υπάρχει στο ημερολόγιο της Ραφαέλας από το Δεύτερο Παγκόσμιο. Και τελικά, όταν είναι μέσα στο έργο του Έσερ, περνάνε πάρα πολύ ωραία. Κάποια στιγμή, αφού διανυκτερεύουν κιόλας σε ένα ξενοδοχείο, εκεί θα σας το δείσω παρεπτώσει στο ξενοδοχείο, το έχω σε αποκλειστικότητα το ξενοδοχείο. Διανυκτερεύουν λοιπόν στο ξενοδοχείο, κάποια στιγμή αναρωτιούνται, καλά, και πώς θα φύγουμε από εδώ. Πώς θα ξαναβγούμε στην πραγματική ζωή, σε εισαγωγικά, το αφήνω εισαγωγικά, γιατί τελικά τι είναι πραγματική και τι είναι φανταστική ζωή είναι ένα πολύ μεγάλο ερώτημα.